Καλησπέρα Γιάννη. Καλησπέρα. Θέλω να σου ευχαριστήσω που δέχτηκες να μιλήσεις στην κάμερα του Άρια Δημοπία. Εγώ ευχαριστώ. Γιάννη, θυμάσαι πότε και πώς ήρθες για πρώτη φορά σε επαφή με τον Καραγκιόζη? Ναι. Από μικρός θυμάμαι η μάνα μου είχε βάλει στο βίντεο να δω τότε κασέτες του Σπαθάρη με έργα μικρά που είχε, που έπαιζε ο Ευγένιος Σπαθάρης. Θυμάμαι τότε που πρωτοείδα Καραγκιόζη μέσω της τηλεόρασης, μου άρεσε πολύ και έτσι ξεκίνησα να μου φτιάχνει η μητέρα μου χειροτεχνίες από αυτές που υπήρχαν παλιότερα ή ακόμη και μόνη της να μου ζωγραφίζει, να μου φτιάχνει καραγκιόζηδες και να παίζω. Με αυτές έπαιζα, ήταν τα παιχνίδια μου, ας πούμε, παλιά. Έτσι ξεκίνησε και σιγά σιγά, παιχνίδι στο παιχνίδι, αποφάσισα να παίξω την πρώτη παράσταση. Και θυμάμαι ήταν η πρώτη παράσταση στο Δημοτικό, 5η Δημοτικού, με το Σταύρο τον Πασχαλίδη, το φίλο μου. Είχε κάνει ο πατέρας του από κόντρα πλακέ, τότε δεν ξέραμε πώς είναι, φιγούρες, και είχαμε παίξει στον Ιππιαγωγείο και στην τάξη μας παράσταση Καραγκιόζη, βέβαια με ένα μικρό μπερδεδάκι τότε όσο μπορούσαμε κι εμείς. Κάπου εκεί πήγε το μικρόβιο δηλαδή? Το μικρόβιο ήταν από πολύ πιο πριν, δηλαδή από τα παιδικά, που το είχα σαν παιχνίδι. Δηλαδή θυμάμαι, ξυπνούσα, κοιμόμουν με τον Καραγκιόζη. Τους Καραγκιόζες, τα παιχνίδια. Θυμάμαι μια μέρα, δεν ήμουν 3 χρονών, ξύπνησα και έτσι πως ξύπνησα και είδα τη μάνα μου καθόταν στο καναπέ και έκοβε ένα μπαρμπαγιόργο, μου είχε ετοιμάσει, ήταν Κυριακή νομίζω μέρα. Αυτό το θυμάμαι χαρακτηριστικά, έτσι που ξύπνησα και μου έδωσε τη φιγούρα. Από εκεί ξεκίνησε το μικρόβιο για το Καραγκιόζη. Απλά εκφράστηκε έμπρακτα σε παράσταση τότε στο Δημοτικό, 5η Δημοτικού. Ποιο θεωρείς πως είναι το κοινό του Καραγκιόζη στην Ελλάδα? Κοίταξε, αν το πάρουμε από παλιά, το κοινό του Καραγκιόζη ήταν κυρίως μεγάλοι άνθρωποι, ενήλικες. Στην παλιά εποχή ήταν η βασική διασκέδαση του κόσμου. Σιγά σιγά με την πάροδο των χρόνων επέρασε ότι ο Καραγκιόζη είναι για παιδιά και μόνο για παιδιά και είναι ένα παιδικό θέατρο. Αυτό είναι λάθος. Γιατί ο Καραγκιόζη απευθύνεται σε όλους. Και αυτό φαίνεται όπου παίζουμε και οι υπόλοιποι βέβαια, όλοι οι καραγκιόζοπαίχτες, ο κόσμος, ο μεγάλος, τον αγαπάει, υπάρχει απήχηση δηλαδή από τον κόσμο στον Καραγκιόζη. Και ο Καραγκιόζης έχει στοιχεία τα οποία, πώς να το πω έτσι, αγκαλιάζουν όλους, δηλαδή και τους γέρους, και εκεί θα βρει ο Καραγκιόζης ένα τρόπο να μιλήσει και στους μεσήλικες και στους νέους και στα μικρά παιδάκια, σε όλους. Είναι ένα θέατρο πραγματικά βγαλμένο από το λαό για το λαό, για όλο το λαό, ανεξαρτήτου ηλικίας. Και φυσικά έχει και στην κοινωνία σήμερα θέση. Έχει θέση έμπρακτα, ας πούμε, και ανέκαθεν είχε δηλαδή, αλλά εμείς πάψαμε να το καταλαβαίνουμε από ένα σημείο και ύστερα. Τώρα έχει αρχίσει και επανακάμπτει το θέατρο σκιών. Και αυτό νομίζω ότι προσωπική μου άποψη είναι ότι ο Καραγκιόζης, και αυτό προσπαθώ δηλαδή και εγώ και άλλοι μέσα από τις παραστάσεις, να δείξουμε ότι δεν είναι μόνο για παιδιά. Δεν είναι ένα θέατρο αφελές, μόνο χαχαχούχα τα παιδάκια, ξέρω εγώ. Είναι και για μεγάλους, έχει νοήματα σημαντικά, έχει ζουμί η κατάσταση, δηλαδή δεν είναι κάτι επίπεδο. Και αυτό φαίνεται και από την ιστορία από παλιότερα, πόσο έπαιξε ρόλο ο Καραγκιόζης σε όλες τις δύσκολες στιγμές της χώρας και πώς στάθηκε και παρέμεινε ακέραιος στα πιστεύω του με το θέατρο. Αυτό νομίζω είναι όσον αφορά το κοινό του Καραγκιόζη. Τελικά ο Καραγκιόζης από πού κατάγεται? Αυτό είναι μια μεγάλη ιστορία και παρεξηγημένη. Ο Καραγκιόζης, από όσο ξέρουμε, υπάρχει ο θρύλος που λέει ότι ήταν πρωτομάστορας ενός Πασά στην Προύσα
το γιαπί που χτίζαν το σαράι του. Εν πάση περιπτώσει, ο Καραγκιόζης, έτσι πως ήταν από γεννησιμνίου του που λένε, ήταν άνθρωπος της πλάκας, του καλαμπουριού, και όλο το συνεργείο πήγαινε έτσι, καλαμπούρι και βάρδα που λένε, έχει δουλειά ας πούμε ακόμα. Ο Πασάς έβλεπε ότι αργεί το σαράι να χτιστεί, τον έπιασε, τον σκότωσε και έτσι, εν πάση περιπτώσει, λέει ο θρύλος, έτσι αρρώστησε ο Πασάς από τη στεναχώρια του, γιατί και ο λαός, πώς το λένε, εξεγέρθηκε για αυτό τον άδικο σκοτωμό. Και ο Πασάς από τη στεναχώρια του λοιπόν αρρώστησε, και λένε τότε ότι ο Χαντζαϊβάτης, ο οποίος ήταν μηχανικός νομίζω στο γιαπί ας πούμε, κάρφωσε ένα χάρτη, έκανε ένα χάρτινο ομοίωμα του Καραγκιόζη, τέντωσε ένα πανί, ένα φως από πίσω και έβαλε τον Καραγκιόζη να λέει αστεία στον Πασά, να γελάει, έλεγε τα αστεία που έλεγε ο Καραγκιόζη για να γελάει ο Πασάς. Και έτσι σιγά σιγά πήρε, λέει, την άδεια να παίζει και σε άλλα μέρη, και έτσι υποτίθεται εξαπλώθηκε ο Καραγκιόζης. Βέβαια, ξέρουμε ότι θέατρο σκιών γενικότερα παίζονταν στην Οθωμανική Αυτοκρατορία σε πολλά μέρη και σε όλα τα Βαλκάνια, ακόμη και στην Αίγυπτο, δηλαδή ήταν διαδεδομένο το θέατρο σκιών. Στη δε Οθωμανική Αυτοκρατορία παίζονταν στην αυλή του Αλή Πασά τρίουλος ο Καραγκιόζης, δηλαδή και υποθέτω εγώ στα τουρκικά ή στα αρβανίτικα και στα ελληνικά. Λοιπόν, με τη κατάρρευση της Οθωμανικής Αυτοκρατορίας, έτσι πως χωρίστηκαν έπειτα οι περιοχές και κάθε χώρα δημιουργήθηκε, εν πάση περιπτώσει, αυτά μείνανε, τα κρατήσανε και τα διαμορφώσανε με βάση τις δικές τους, ας πούμε, αισθητικές και τα δικά τους πρότυπα. Και ξαφνικά ακούμε μια μέρα, ας πούμε, ότι ο Καραγκιόζης είναι Τούρκος. Πώς είναι Τούρκος, ρε παιδιά, αφού μιλάμε για μια ολόκληρη αχανή Οθωμανική Αυτοκρατορία που έχει μέσα λαούς και λαούς, οι οποίοι αυτό το θέατρο το παίζαν, λειτουργούσαν με αυτό το θέατρο, ας πούμε. Δεν είναι δυνατόν ξαφνικά από τη στιγμή που χωρίστηκαν όλα αυτά να πεις ότι η μήτρα του είναι τουρκική. Δεν ήταν τουρκική. Υπάρχουν και μαρτυρίες ακόμη ότι παίζονταν και ακόμη και παλιότερα. Πολλοί λένε ότι ήρθε, ας πούμε, και στην Ανατολή, γιατί υπάρχει και στην Ανατολή μεγάλη παράδοση στο θέατρο σκιών, Κίνα, Καμπότζη, Άβα, ήρθε από υποτίθεται τελετές του Μεγάλου Αλεξάνδρου που έκανε και τις μετέφερε. Πάση περιπτώσει, αυτά όλα δεν είναι συγκεκριμένα, δεν μπορούμε να ξέρουμε τι συμβαίνει και να σου πω δεν έχει και τόσο σημασία. Έστω και η καταγωγή του Καραγκιόζη δεν μας νοιάζει και πολύ, γιατί ο Καραγκιόζης όπου και να ήταν λειτουργήσε συγκεκριμένα. Στην Ελλάδα διαμορφώθηκε από τους μεγάλους μαστόρους της τέχνης με συγκεκριμένο τρόπο, ελληνοποιήθηκε πλήρως, κράτησε κάποια στοιχεία της τουρκικής παράδοσης, της Οθωμανικής παράδοσης μάλλον, τα οποία τα διαμόρφωσε. Μάλιστα ο Καραγκιόζης ο Βάγκος από τον Πειραιά έλεγε ότι άμα δεν τον λέγαν Καραγκιόζη και τον λέγαν κάπως αλλιώς, ας πούμε το λέγανε Βρασίδα. Καλύτερα, δεν θα είχαμε τέτοια προβλήματα πατρότητας. Το θέμα είναι όμως ότι ο Καραγκιόζης λειτουργήσε στην Ελλάδα με ένα εντελώς ξεχωριστό τρόπο και τελειοποιήθηκε, ας το πούμε έτσι, απλώθηκε σε όλο το λαό, ας πούμε, σε όλη την Ελλάδα υπήρξαν παίχτες. Και σε μια μικρή χώρα σαν την Ελλάδα, ο αριθμός καραγκιόζοπαιχτών είναι πολύ μεγαλύτερος από ό,τι, ας πούμε, στην αχανή Τουρκία που είναι περιορισμένος. Και αν δεις το μεν θέατρο και το άλλο που είναι αδέρφια, ας πούμε, δεν είναι κάτι ξεχωριστό με την έννοια υπάρχει πόλεμος μεταξύ των καραγκιόζοπαιχτών. Όχι, αυτά τα βάζουν οι άλλοι. Οι τεχνίτες μεταξύ τους δεν έχουν κανένα πρόβλημα. Λοιπόν, βλέπεις ότι το θέατρο της Τουρκίας, πόσο έχω εγώ εικόνα, είναι πολύ πιο μικρό σε μέγεθος, οι φιγούρες τους είναι πολύ μικρότερες και επίσης είναι διαφορετικά, απευθύνεται σε διαφορετικό κοινό. Παλιότερα το τουρκικό θέατρο σκιών παίζονταν μόνο σε γιορτές μεγάλες, οι οποίες ήταν για άντρες αυστηρά, δεν σατηρίζαν την εξουσία, σατηρίζαν τους φτωχούς. Ο Καραγκιόζης τους φοράει μπότες, φοράει λούσα, ρούχα. Ο δικός μας
Είναι ακριβώς το αντίθετο. Ξυπόλυτος, σατυρίζει την εξουσία, μια ζωή με το λαό, άνοιξε, δεν παρακολουθιόταν μόνο από άνδρες, πήγε σε όλη την κοινωνία. Τα εργαλεία του ήταν εντελώς διαφορετικά, οι μπερντέδες ήταν μεγάλοι, οι φιγούρες ακόμα μεγαλύτερες, υπήρξαν σημαντικά επιτεύγματα, ας πούμε, στην τέχνη που την κάνανε μοναδική και δύσκολα να παράγεται. Δηλαδή, αν δεν μοιηθείς κατά κάποιο τρόπο με τον ένα με τον άλλο τρόπο στο θέατρο σκιών της Ελλάδος, δεν είναι εύκολο να το παίξεις. Τον πεις είναι εύκολο στην Τουρκία. Άρα το ελληνικό στοιχείο προσθέθηκε πάνω σε αυτό και το διαμόρφωσε. Προσθέθηκε και ήταν, ας το πούμε, ο καταλυτικός παράγοντας, ας πούμε, για να αυτό το θέατρο να διαμορφωθεί. Δηλαδή μπήκε το ελληνικό στοιχείο και μεταλλάχτηκε εντελώς το θέατρο σκιών. Και ο σημαντικότερος ανανεωτής του θεάτρου σκιών στην Ελλάδα είναι ο Μήμαρος, Δημήτρης Σαρδούνης, ο οποίος ήταν ένας γράμματος άνθρωπος, ανανέωσε τον Καραγκιόζη, έβαλε πολλά ελληνικά στοιχεία, έφτιαξε δικά του έργα, ηρωικά έργα, τα περισσότερα έργα ηρωικά, όπως και ο Κατσαντώνης που παίξαμε στο Πάικο της προάλλης, όπως είναι ο Καπετάν Γκρίς, ο Μεγαλέξανδρος, όλα αυτά είναι δικά του έργα. Έβαλε ελληνικά στοιχεία μέσα και έτσι αυτό το θέατρο αποκόπηκε από τους δεσμούς της Οθωμανικής Αυτοκρατορίας. Έπειτα υπήρξαν και άλλοι σημαντικοί παίκτες βέβαια, όπως ήταν ο Μόλας, ο Μανολόπουλος, Σπαθάρης, Σωτήρης, Χαρίδημος, και έπειτα υπάρχουν και οι μετέπειτα γενιές που είναι ο Ευγένιος Σπαθάρης, Πυρόπουλος, Γιώργος Χαρίδημος και Μάνθος Αθηναίος, Βάγκος κλπ. Και πάμε και δεν συμμαζεύεται. Δηλαδή ακόμη και σήμερα βγαίνουν καραγκιόζοπαίχτες, νέοι, στην ηλικία εκείνη και πιο μικρή ακόμα. Το όνομα Καραγκιόζης τι σημαίνει? Καραγκιόζη σημαίνει μαυρομάτης, αλλά οι Τούρκοι, οι Οθωμανοί, εν πάση περιπτώσει, θέλοντας να πούνε μαύρο μάτι, εννοούσαν τον πανέξυπνο άνθρωπο που έχει το μαύρο μάτι, ρε παιδί μου. Αυτό δηλαδή είναι ξύπνιος, κόβει το μυαλό του, δεν είναι μπουνταλάς. Κατάλαβες? Γι' αυτό τον λέγανε Καραγκιόζη. Αυτό σημαίνει. Είναι αλήθεια πως κατά την ώρα της παράστασης οι καραγκιόζοπαίχτες αυτοσχεδιάζουν? Δηλαδή δεν υπάρχουν κάποια κείμενα? Κείμενα υπάρχουν. Δηλαδή υπάρχει ο σκελετός, στον οποίο πάνω, ανάλογα το κοινό από κάτω, ανάλογα τις συνθήκες της παράστασης, αυτοσχεδιάζει ο καραγκιόζοπαίχτης. Υπάρχουν τα 5 βασικά λόγια, ας πούμε, σκηνές βασικές, στις οποίες εκεί πέρα ο καραγκιόζοπαίχτης αφήνει τον εαυτό του και με μπούσουλα το έργο αυτοσχεδιάζει. Κοίταξε, παλιότερα οι καραγκιόζοπαίχτες οι περισσότεροι ήσαν αγράμματοι, δεν ξέρανε να διαβάζουν, οπότε τους ήταν τρομερά δύσκολο να μαθαίνουν να διαβάζουν το έργο εκείνη τη στιγμή. Λοιπόν, τι κάνανε, το μαθαίναν. Και πώς το μαθαίναν? Ήσουν εσύ, Φερρυπή, βοηθός του Θεοδωρέλου, του καραγκιόζοπαίχτη. Πήγαινε μαζί του. Έπαιζες το έργο. Σου γραφόταν στο μυαλό με 1, 2, 10, 20 φορές. Το μάθαινες απ' έξω. Δεν θα το μάθαινες ακριβώς κατά γράμμα, γιατί και ο ίδιος ο καραγκιόζοπαίχτης, ο μάστορας, δεν θα το έλεγε κάθε μέρα το ίδιο. Έτσι σου έμενες ένα στο κεφάλι σου. Την επόμενη φορά, όταν εσύ γίνηκες επιτέλους μάστορας και πήγες να το παίξεις, το παίζες, αλλά έβαζες και δικά σου πράγματα. Λογικό είναι. Παράδειγμα, έχω εγώ από κάτω κάποιον, παίζω τώρα, έχω εγώ από κάποιον κάτω και φωνάζει κάτι του Καραγκιόζη. Του απαντάς. Εκείνο δεν είναι μες στο έργο, είναι κάτι που δεν μπορείς να το προβλέψεις, το απαντάς κατευθείαν. Γιατί θέλεις να έχεις το κοινό συνέχεια σε εγρήγορση, να μην χάνεις την επαφή με το κοινό, γιατί δεν είναι ένα θέατρο. Υπάρχει αμεσότητα με τον κόσμο δηλαδή. Ξέχωρο, βέβαια. Άσχετα που υπάρχει το πανί και σε κρύβει, εσύ δεν έχεις όμως πρόβλημα σε αυτό. Είσαι άμεσος. Πρέπει να έχεις αυτιά ανοιχτά να ακούς τι γίνεται κάτω. Να μην είσαι, εγώ την παράστασή μου δεν δίνω σημασία. Εντάξει, πολλές φορές μπορεί να παραγίνεται. Εσύ αναλόγως το ζυγιάζεις. Βλέπεις πόσο θα επικοινωνήσεις, πού θα το κόψεις για να μην ξεφύγει το πράγμα, πού θα ξαναεπικοινωνήσεις, έτσι ούτως ώστε το κοινό να είναι συνεχώς να είναι σε προσοχή, να σε προσέχει, να σε Ένας καλός καραγκιόζοπαίχτης δηλαδή ξέρει ποια είναι η ισότητα, να μην το παρατραβάει. Βέβαια, ναι, βέβαια. Ειδικά οι παλιοί μάστορες, αυτοί τα ξέραν αυτά πολύ καλά, γιατί ζυμωθήκανε, που λέω είναι πάνω επί το έργο.
Στο πατάρι του Καραγκιόζη, εκεί ζυμωθήκανε, βγήκαν, παίξαν, είχαν αποτυχίες, είχαν επιτυχίες και έτσι φέραν την τέχνη που τη Και γι' αυτό αγαπηθήκανε. Βέβαια, γι' αυτό αγαπηθήκανε, εξακουσμένοι. Όλοι τους. Και έτσι μαθαίνεις αυτό το θέατρο να του δίνεις ψυχή. Το να έρθεις να παίξεις το έργο σου. Να περάσεις. Να μην μετέχει το κοινό, μόνο να δει. Τι διαφέρει αυτό από το σινεμά ή από το θέατρο με τους ηθοποιούς? Εσύ θέλεις κάτι άλλο, έχει άλλα χαρακτηριστικά, άλλες λειτουργίες στο θέατρο σκιών. Και γιατί είναι πέρα για πέρα λαϊκό. Έτσι είναι. Όπως βλέπεις σε όλες τις μορφές λαϊκής τέχνης, πως είναι η μουσική, χορεύει ο άλλος και ο μουσικός τον παρακολουθεί. Μην ξεφύγει. Έτσι είναι και ο Καραγκιόζης, παρακολουθεί το κοινό. Άρα αυτός ο σχεδιασμός είναι κάτι που... Είναι απαραίτητος. Είναι απαραίτητος. Βέβαια όλα με μέτρο και με βάση τον κώδικα που δημιουργήθηκε από τη σοφία των παλιών και από τον καιρό. Γιατί τα μικρά παιδιά λατρεύουν τον Καραγκιόζη? Κοίταξε, ο Καραγκιόζης έχει κάτι το ξέχνιαστο, κάτι το παιδικό. Με την έννοια όχι της αφέλειας, κάνω κάτι για παιδάκια το οποίο δεν είναι και πολύ σοβαρό, όχι. Έχει ένα χαρακτήρα αθωότητας και είναι πολύ παιχνιδιάρης. Το παιδί, βλέποντας καταρχήν, εγώ το κρίνω και από μένα, το τεντωμένο πανί με το φως, αυτό από μόνο του έχει μια μαγεία, έχει μια δύναμη. Το φως που χτυπάει πίσω από το τεντωμένο πανί έχει δύναμη, δηλαδή σε τραβάει να το ανακαλύψεις. Ο ίδιος ο ίσκιος, η σκιά κρύβει πολλά μέσα της. Όταν αυτό λοιπόν γίνεται μορφή και σου μιλάει και σου απαντάει σε αυτά που μπορεί και εσύ να του λες, τότε αρχίζει μια σχέση μεταξύ της φιγούρας και του θεατή. Ειδικά στα παιδιά αυτό είναι ακόμη πιο ξεκάθαρο, γιατί το παιδί δεν έχει τα κόμπλεξ που έχουν οι μεγάλοι. Θα κάτσει να δει κάτι και αν του πεις ότι αυτό το πράγμα, ας πούμε, θα σκοτώσει, θα το φοβηθεί, θα σου λέει θα σκοτώσει. Για παράδειγμα, έπαιρνα κάπου μια φορά τον Πασαδόρο, το λίστα του Πασαδόρο, και ήταν σε μια στιγμή ο Καραγκιόζης να πιει ένα μπουκάλι με δηλητήριο. Και έλεγα εγώ στα παιδιά, λέω, να το πιω. Σαν μανιακά κάναν, όχι μην το πίνεις. Γιατί ξέρανε ότι αυτό το χάρτινο μπουκάλι που άμα το έκανε ο Καραγκιόζης έτσι ότι πίνει, θα τον σκότωνε. Δηλαδή το πιστέψανε. Δεν υπήρχε ο ρεαλισμός με την έννοια ότι έλα μωρέ ψεύτικα είναι και τώρα. Μπαίνει μέσα στον ρόλο το παιδί. Λόγι το τραβάει. Και εννοείται ότι και αυτό τον αγαπάει. Γελάει με αυτόν. Σκέφτεται πολλά πράγματα, μπορεί να μην τα καταλαβαίνει, αλλά του περνάνε υποσυνείδητα. Όπως και η ιστορία, πολλά πρόσωπα της ιστορίας που περάσανε στο θέατρο σκιών, τα μάθανε τα παιδιά και διδαχτήκαν ιστορία μέσα από τον Καραγκιόζη. Δεν είναι ψέμα αυτό. Μα μου μιλάς για τον Κατσαντώνη, μιλάς για τον Αθανάσιο Διάκο, μιλάς για τον Καραϊσκάκη, τον Αντρούτσο, Κολοκοτρώνη. Όλους αυτούς τους μαθαίνανε ακόμη και από βυζαντινή ιστορία, ο Βελισσάριος και όλοι αυτοί. Μάθαινε το παιδί έτσι. Βέβαια με ένα δοσμένα κάπως με μια ποιητικότητα, θέλεις με θεατρικότητα. Παρ' όλα αυτά καταγράφονταν όλα μέσα. Γι' αυτό τον αγαπάνε. Γι' αυτό τον αγαπάνε. Βρίσκουν τον εαυτό τους μέσα. Βρίσκουν και αυτοί, βρίσκουν στον Καραγκιόζη ένα παιδί, στο οποίο μπορούν και αυτοί να παίξουν μαζί του. Όταν μιλάς και ξαφνικά ο άλλος καταλαβαίνει, το παιδί, ότι αυτό η σκιά, αυτό το μπαρμπαδάκι που μου μιλάει, μπορώ να το απαντήσω και να μου ξανααπαντήσει. Δεν είναι κάτι ψόφιο σαν την τηλεόραση, ένα τζάμι που βλέπω και δεν απαντάει, μόνο βλέπω και είμαι εγώ παθητικός και εκείνη δουλεύει, ας πούμε, πάνω μου. Υπάρχει αλληλεπίδραση. Μπορώ και εγώ έχω λόγο πάνω του, ας πούμε, και αυτό σε μένα. Είναι σημαντικό. Είναι σημαντικό. Αυτή η σχέση είναι σημαντική που δημιουργείται μεταξύ παιδιού και της σκιάς. Θέλεις να μας μιλήσεις για την προσωπική σου δουλειά? Ναι. Κοίταξε. Εγώ ξεκίνησα, όπως σου είπα, από πολύ μικρός, έχοντας τον Καραγκιόζη σαν παιχνίδι.
από την τηλεόραση, από χειροτεχνίες, έτσι θα σε επαφή. Σιγά σιγά, είπαμε και προηγουμένως, έκανα την πρώτη παράσταση με τον φίλο μου τον Σταύρο, πέμπτη δημοτικού, και αυτό έφερε την άλλη και την άλλη και την άλλη. Άρχισα λοιπόν να ψάχνω με τι υλικά φτιάχνονται πραγματικά οι φιγούρες του Καραγκιόζη. Τότε, που δεν είναι και πολύ παλιά βέβαια, αλλά μην νομίζετε, δεν είχαμε και το ίντερνετ. Εγώ δεν είχα ίντερνετ να ψάξω να βρω, και να είχε δεν το ήξερα, εν πάση περιπτώσει, δεν τα παρακολουθούσα. Και από σκόρπιες πληροφορίες, από βιβλία, από εδώ, από εκεί, έμαθα ότι οι φιγούρες οι καλύτερες για τον Καραγκιόζη φτιάχνονται από δέρμα. Με λέω, τι δέρμα? Το δέρμα είναι μαλακό. Δεν ήξερα, το άφησα. Έβραζε όμως αυτό μέσα μου. Σιγά σιγά άρχιζε και σχηματοποιούταν, ας πούμε, το πώς μπορεί μια φιγούρα να δημιουργηθεί από δέρμα. Παρ' όλα αυτά δεν στάθηκα εκεί, ξεκίνησα, έψαχνα και από άλλα υλικά. Έμαθα ότι γινόντουσαν αρχικά από χαρτόνι, σκαλιστές, έπειτα περάσανε στις χαρτονένιες με διάφορα πολύχρωμα ψηλότερα χαρτιά κολλημένα για να δείχνουν την αίσθηση της έχρωμης φιγούρας. Έπειτα περάσαμε στα πλαστικά, από εδώ από εκεί, πειράματα στα πειράματα, λάθη στα λάθη, κλάμα στο κλάμα, γκρίνια στην γκρίνια, και βρήκα μια φόρμουλα και άρχισα να δουλεύω. Έπαιρνα φακέλους πλαστικούς και τους έκοβα και έφτιαχνα εκεί πάνω, σκίτσαρα τις φιγούρες μου. Όσο περνούσε ο καιρός και έπαιζα και παραστάσεις και έψαχνα και περισσότερο και δούλευα και με προσοχή παραπάνω, άρχισα και ερχόμουν πιο κοντά στο δρόμο τον περπατημένο από τους παλιούς, και έτσι βρήκα το πώς φτιάχνονται οι φιγούρες, βρήκα και υλικά που χρησιμοποιούν σήμερα, βρήκα και πώς το δέρμα επεξεργάζεται, έκανα πάλι πειράματα και αυτό συνεχίζεται μέχρι και σήμερα. Είναι δηλαδή ένα συνεχές πείραμα η ενασχόληση με το θέατρο σκιών. Να μάθεις έργα, να δεις πώς φτιάχνονται καλύτερα οι φιγούρες, καλύτερα τα εργαλεία, οι σούστες και όλα αυτά, ο μπερντές, πώς φτιάχνεται, πώς είναι εκείνο, πώς είναι το ένα, πώς είναι το άλλο. Να δεις καραγκιόζοπαίχτες. Εδώ στην περιοχή δεν είχε και καραγκιόζοπαίχτες. Δεν ήταν κανένας. Ερχόταν μια στο τόσο Καραγκιόζης, πλανόδιος, που δεν είναι, ο άνθρωπος δεν είχε και αυτός όλα του τα μεγαλεία με πώς θα έχουν τα μόνιμα θέατρα. Θυμάμαι πρώτη φορά που παρακολούθησα καραγκιόζοπαίχτη να παίζει, ήταν ο καραγκιόζοπαίχτης ο Γιάννης ο Χατζής. Από τη Θεσσαλονίκη, πολύ σημαντικός καραγκιόζοπαίχτης και μελετητής του Καραγκιόζη. Θυμάμαι που είχα πάει έτσι από πίσω ίσα ίσα να δω κλεφτά. Ο άνθρωπος, εντάξει, έκανε τη δουλειά του. Μου άρεσε πολύ όλο αυτό το σκηνικό πίσω από τον Μπερντέ. Και μετέπειτα είδα και κάποιους ακόμα καραγκιόζοπαίχτες, μάθαινα τα έργα, κυρίως είχα επιρροή τον Ευγένιο τον Σπαθάρη, όπου από μια ηλικία και μετά άρχισα να βλέπω και άλλους καραγκιόζοπαίχτες πώς παίζουν, και παλιότερους, δεν τους ξέρα βέβαια, και με τη βοήθεια του διαδικτύου μπόρεσα και ήρθα σε επαφή και με το σωματείο του Θεάτρου Σκιών και πήρα αρχεία από εκεί και γνώρισα και άλλους καραγκιόζοπαίχτες σημαντικούς, όπως είναι ο φίλος μου Άθος ο Δανέλης, και με ξεστραβώνανε και αυτοί με τον τρόπο τους. Ή βρήκα έργα, άλλα που δεν τα ήξερα. Είδα άλλες τεχνικές από άλλους μαστόρους. Είδα σε βίντεο να παίζει ο Βάγκος, είδα να παίζει ο Μάνθος Αθηναίος, είδα να παίζει ο Χαρίδημος, ο Αντώναρος, από ηχογραφίες από εδώ από εκεί. Και έτσι μαζεύτηκε ένας όγκος πληροφοριών, τον οποίο προσπαθώ να τον αξιοποιήσω. Αυτές οι φιγούρες που βλέπουμε είναι δικές σου? Ναι, όλες οι φιγούρες που παίζω είναι δικές μου. Όλες και αυτές είναι δικές μου. Λοιπόν, κοίταξε, οι φιγούρες, να σου πούμε έτσι, να κάνουμε μια ιστορική ανασκόπηση. Οι φιγούρες αρχικά του Θεάτρου Σκιών ήταν από χαρτόνι, σκαλιστές, ασπρόμαυρες, δεν υπήρχε το χρώμα, όπως είναι αυτή εδώ η φιγούρα του Καραγκιόζη που έχω τώρα στα χέρια μου. Χαρτόνι, το οποίο στο φως φαίνεται σκούρο, μαύρο, δεν περνάει το φως ανάμεσα, και έτσι φαίνεται η φιγούρα μαύρη και οι εγκοπές εδώ μέσα
το φως που περνάει και μας δείχνει πως είναι φερρυπίν το γυλαίκο, το μουστάκι, το μάτι, το φρύδι και όλα αυτά. Έπειτα αυτή ήταν η αρχική μορφή του Καραγκιόζη στην τεχνική κατασκευή. Βέβαια δεν ήταν έτσι τόσα πολλά σκαλίσματα, αρχικά ήταν με λιγότερα σκαλίσματα, μια τρύπα για μάτι, έκανα αυτή δεν ξέρω εγώ τι, έτσι ήταν. Σιγά σιγά άρχισαν να τα πλουμίζουν και ο Μήμαρος είναι τέλος πολύ σε αυτό, τα σκαλίσματα από εδώ από εκεί. Θέλανε όμως οι καραγκιόζοπαίχτες να βάλουν χρώμα στη φιγούρα, να τις κάνουν έχρωμες. Και τι κάνανε? Κάνανε μεγαλύτερα σκαλίσματα στη φιγούρα και την ντύσανε με χαρτιά. Μια φιγούρα τέτοια είναι αυτή εδώ της Βεζιροπούλας. Είναι χάρτινη στη βάση της και έχει μεγάλα σκαλίσματα τα οποία τα καλύπτουμε με ριζόχαρτο. Κολλάμε ριζόχαρτο, το οποίο είναι διαφανές, βάφεται αυτό με χρώματα ή ακόμη κολλάμε και διαφανή πολύχρωμα χαρτιά, εν πάση περιπτώσει. Και έτσι δίνει την αίσθηση η φιγούρα μας ότι έχει χρώμα. Ότι είναι εδώ τα ρούχα της, ξέρω εγώ, το πρόσωπό της άλλο χρώμα. Αλλά εντάξει, και αυτές οι φιγούρες δεν είχαν πολύ μεγάλη αντοχή. Έτσι σκεφτήκανε, ο Μανολόπουλος από ό,τι λέει η ιστορία, έφερε από την Αίγυπτο φιγούρες δερμάτινες. Που είναι ποιες? Είναι αυτές εδώ. Είναι μια μικρή φιγούρα τώρα από δέρμα που έχω. Φτιάχνονται από δέρμα αγελάδας ή και καμήλας στην Αίγυπτο. Εμείς δεν είχαμε καμήλες, είχαμε γελάδια. Από αγελάδας δέρμα, το οποίο ξετριχιάζεται, τεντώνεται, ξεραίνεται και γίνεται χοντρό. Έπειτα το ξύνει ο καραγκιόζοπαίχτης με ένα τζάμι για να φύγουν οι διάφορες πέτσες, πολύματα από τρίχες κλπ. Και βάφεται με συνοική μελάνη. Η φιγούρα αυτή μπορεί να μην φαίνεται ιδιαίτερα διαφανής τώρα, στο φως όμως φαίνεται. Και είναι το καλύτερο υλικό για φιγούρες, γιατί δεν σπάει, δεν τσακίζει, δεν αντέχει πολύ στο χρόνο. Άμα φρεσκάρεις βέβαια και τα χρώματα δεν υπάρχει κανένα πρόβλημα. Απλά θέλει να την προσέχεις από τη ζέστη που τη στραβώνει και από την υγρασία. Για μένα προσωπικά μου αρέσουν πολύ γιατί έχουν έτσι μια αισθητική, μια απόδοση στο πανί λίγο πιο μουντή, λίγο πιο σκούρα. Δεν είναι αυτό το έντονο που έχουν οι πλαστικές φιγούρες που κάνανε μετέπειτα. Πλαστική φιγούρα είναι αυτή εδώ πέρα του καπετάν Κακαράκη. Είναι από πλαστικό, το οποίο το ξύνουμε με γυαλόχαρτο για να αγριέψει και έπειτα σχεδιάζουμε και το βάφουμε με ανιλίνες ινοπνεύματος ή με βιτρό ή δεν ξέρω εγώ τι, με μαρκαδόρους ινοπνεύματος. Αυτές είναι καλές οι φιγούρες, δεν αντέχουν τόσο όσο οι δερμάτινες, δεν είναι και τόσο όμορφες όσο οι δερμάτινες, δεν αποδίδουν τόσο καλά στο πλαστικό. Παρ' όλα αυτά είναι φωτεινές, καθαρές και όλοι οι καραγκιόζοπαίχτες περισσότεροι παίζουν με φιγούρες πλαστικές πλέον, γιατί το δέρμα είναι δυσέβρετο και έχει δύσκολη κατεργασία. Επίσης υπάρχουν και φιγούρες μικτές, δηλαδή και από χαρτόνι και από πλαστικό ή από χαρτόνι και δέρμα, όπως είναι αυτή εδώ πέρα, το Καπετάν Χατζηλιά, ο οποίος είναι και κομμάτια πλαστικού και κομμάτια χαρτόνι μαύρο, το οποίο το ντύσαμε πάλι σε σημεία με ριζόχαρτο. Υπάρχουν και αυτές οι τεχνικές. Και έτσι σιγά σιγά ξεκίνησα και εγώ να παίζω με τις φιγούρες. Στην αρχή πιο μικρές, τα πιο μεγάλες, όσο μεγάλωνε και εγώ μεγάλωνε οι φιγούρες, και η σκηνή μεγάλωνε και οι απαιτήσεις μεγαλώνανε και έτσι προχωράει η δουλειά. Πόσο χρόνο σου παίρνει για να φτιάξει μια φιγούρα? Κοίταξε, να φτιάξω μια φιγούρα από πλαστικό μου παίρνει περίπου τις 3 ώρες. Δηλαδή να πεις ότι θα τη σχεδιάσω από την αρχή, θα πάρω το πλαστικό, θα το κόψω, θα σχεδιάσω τα μαύρα, τα φιλέτα που λένε οι καραγκιόζοπαίχτες, έπειτα θα τη βάψω, περίπου 3 ώρες μου παίρνει. Περίπου 3 ώρες. Και αναλόγως είναι και η πλαστική και η σκαλιστή φιγούρα, εντάξει, αυτή που παίρνει παραπάνω, που έχει τα σκαλίσματα, είναι όλα με το κοπίδι. Και η ασπρόμαυρη εξίσου το ίδιο. Αυτή που παίρνει πολύ χρόνο είναι η δερμάτινη φιγούρα, γιατί το δέρμα περνάει από πολλές διεργασίες για να έρθει στη τελική του μορφή. Δηλαδή πρέπει να το ξύσεις, να το αφήσεις να πατικωθεί, να σιάξει, να περάσεις τα μαύρα, τα φιλέτα αρχικά, έπειτα να περάσεις το χρώμα, να τα αφήνεις να στεγνώνει, ξαναπερνάς,
Υπάρχει μια ολόκληρη διαδικασία να την αφήσει πάλι πατημένη, γιατί από την υγρασία της μπογιάς σκευρώνει, να αφήσει να γίνει ίσια, έπειτα τη συνδέεις και είναι έτοιμη να παίξει. Βέβαια, ο κάθε καραγκιόζοπαίχτης έκανε τις δικές του διεργασίες και στο δέρμα. Καθένας είχε τον τρόπο του, λίγο πολύ όμως ήταν ίδιος, δεν διέφερε και πολύ ο ένας από τον άλλον. Είναι μια μορφή τέχνης, Γιάννη, μια παράσταση θεάτρου σκιών? Και όχι, γιατί? όχι μία, είναι πολλές μορφές τέχνης. Και θα σου πω, καταρχήν, είναι ο λόγος. Ο Μόλας, ο Δημήτρης, ο συγχωρεμένος, έλεγε ότι ο Καραγκιόζης μας πρώτα απ' όλα είναι λόγος. Λοιπόν, η τέχνη του λόγου. Πώς είναι τα κείμενα, όλα αυτά που είπαμε που είναι και αυτοσχεδιασμοί μαζί. Αυτά από μόνο τους είναι τέχνη. Δεν είναι τυχαία, δεν λες ό,τι σου κατέβει. Πρέπει να υπάρχει συνοχή, πρέπει να υπάρχει ροή στο λόγο, πρέπει να υπάρχει ρυθμός στο λόγο. Και αυτό από μόνο του είναι τέχνη. Έπειτα είναι η μιμητική ικανότητα. Να μπορείς να αλλάζεις τη φωνή σου σε κλάσματα δευτερολέπτου, ανάλογα το χαρακτήρα, ούτως ώστε να μπορέσεις να δώσεις την αίσθηση στον άλλον από κάτω ότι αυτός που μιλάει τώρα είναι η γυναίκα, είναι άντρας, είναι ο γέρος, είναι ο νέος, είναι ο καπετάν Αντώνη, ξέρω εγώ, είναι ο καπετάν Νικηταράς, είναι ο τάδε, είναι ο τάδε, είναι Τούρκος. Πρέπει να μάθεις να μιμείσαι ντοπιολαγιές, πως έχουμε το Διονύσιο που μιλάει με τη ζακυνθινή προφορά, πως είναι ο Βελιγκέκας ο οποίος μιλάει με αρβανίτικη προφορά, πως είναι ο Ρουμελιώτης, θέλει τη ρουμελιώτικη προφορά, ο Κρητικός την κρητική, Πόντιος ανάλογα. Πρέπει να μάθεις να μιμείσαι και να μιμείσαι με τρόπο τέτοιο ούτως ώστε να μην υπάρχουν κενά. Δηλαδή μιλάει μια φιγούρα, έλεγε ο Πάνος ο Καπετανίδης, πριν βγάλω την ανάσα μου πρέπει να μιλήσει και η δεύτερη για να υπάρχει συνοχή, να δίνει σωστή η αίσθηση. Έπειτα πρέπει να ξέρεις να ζωγραφίσεις τις φιγούρες σου, να ξέρεις να τις φτιάχνεις, πρέπει να ξέρεις να είσαι μαραγκός να φτιάξεις τη σκηνή σου, πρέπει να ξέρεις να είσαι ηλεκτρολόγος, να ξέρεις να βάλεις τα φώτα σου, πρέπει να είσαι σκηνοθέτης, πώς θα μπει ο κάθε χαρακτήρας, να κάνεις μουσική επιμέλεια. Πολλοί καραγκιόζοπαίχτες τραγουδούσαν κιόλας, οι ίδιοι τους. Ο Μάνθος Αθηναίος, ξέρω από βιντεάκια, τραγουδούσε στις παραστάσεις του. Πως ήταν και άλλοι καραγκιόζοπαίχτες που τραγουδούσαν. Είναι ένα σύνολο τεχνών, τις οποίες ο Καραγκιόζης τις περιέχει όλες. Είναι το να είσαι ετοιμόλογος, ξέρεις τι να πεις, να είσαι, όπως είπαμε, να έχεις σε εγρήγορση, να απαντάς στο κοινό, να κουνάς τις φιγούρες σωστά, με τον τρόπο που αρμόζει, να ξέρεις να τις χειρίζεσαι σωστά. Είναι η τέχνη το να πώς να σου το πω, πέρα από την κίνηση να δίνεις στον άλλο την αίσθηση ότι αυτό το πράγμα δεν είναι κάτι νεκρό, το απλά το κουνάς. Είναι όπως είναι οι άλλοι που κάνουν τις μαριονέτες και βλέπουν μια φυσική κίνηση. Πρέπει να υπάρχει μια φυσικότητα σε όλο αυτό, παρόλο που η τέχνη του Καραγκιόζη από μόνη της είναι περιορισμένη. Δηλαδή, όταν λέμε περιορισμένη, τι? Μία φιγούρα δεν έχει τρεις διαστάσεις, έχει δύο. Μήκος και ύψος. Δεν έχει βάθος, οπότε αμέσως μιλάμε για ένα θέατρο δυσδιάστατο. Δεν μπορεί αυτή η φιγούρα Φερρυπίν της Βεζιροπούλας, δεν μπορεί να κάνει πολλές κινήσεις, δηλαδή από το να κουνήσει τη μέση της, δεξιά-αριστερά, δεν μπορεί να κάνει κάτι. Κι όμως, σε αυτήν εδώ την κίνηση εσύ πρέπει να βρεις τρόπο να εκφραστείς και να υπάρχει μία φυσικότητα. Να τα θυμάσαι όλα. Σε ένα έργο 1 ώρα, 2 ώρες, άλλοι και πιο πολύ. Πρέπει να τα θυμάσαι. Και ακόμη λάθος να κάνεις, πρέπει να μπορείς να το καλύπτεις. Οι μεγάλοι μάστορες αυτά τα διδάξανε και τα δώσανε απλόχερα στους θεατές τους. Δηλαδή τα απολάμβανε ο κόσμος. Φερρυπίν ο Σπαθάρης ήταν ένας καραγκιόζοπαίχτης ο οποίος δεν έκανε λάθος. Γιατί και λάθος να κάνει το κάλυπτε με έναν τέτοιο τρόπο, ανεπανάληπτο, που δεν σου φαινόταν λάθος. Πώς να το κάνουμε. Ο Γιώργος Χαρίδημος. Απίστευτη φωνή, απίστευτο λαρύγγι, απίστευτη κίνηση. Ο Βάγκος επίσης
Μεγάλος τεχνίτης, στις φωνές, στην κίνησή του, στη ζωγραφική του. Όλοι οι παλιοί καραγκιόζοπαίχτες. Ο Μάνθος με έναν ανεπιτίδευτο τρόπο έπαιζε έτσι, πολύ χαλαρό, φαίνεται στις παραστάσεις του. Ο κάθε ένας έχτισε το δικό του τρόπο και όλη αυτή η διαφορετικότητα έρχεται και έχει κοινή αφετηρία τη τέχνη. Πώς εκφράστηκε με διαφορετικούς τρόπους, εξυπηρετώντας πάντα το ίδιο. Είναι σημαντικό. Οπότε ο Καραγκιόζης έχει πολλές τέχνες μέσα του, δεν είναι μία. Πρέπει επίσης να είσαι και καλός σκαλιστής, να σκαλίσεις σωστά. Πρέπει να κοιτάς, να λες, απευθύνεται η φιγούρα μου πού, στο 21. Πρέπει ο άλλος να φοράει φουστανέλες του 21, πρέπει να έχει τα τσαρούχια ανάλογα, πρέπει και το ντουφέκι του να μην είναι ντουφέκι σημερινό, να μην είναι G3. Πρέπει να έχει καριοφίλι, γιατί ήταν της εποχής εκείνης. Πρέπει λοιπόν να κοιτάς και τα ενδυματολογικά, να είσαι σωστός, να είσαι εντάξει. Φερπίν φτιάχνεις τον Κολοκοτρώνη. Να το φτιάξει να μοιάζει για τον Κολοκοτρώνη. Πλέον ξέρουμε και πώς ήταν ο Κολοκοτρώνης. Και περί κεφαλαία του που είχε το μουστάκι του έτσι, αλλιώτικα. Πρέπει να τα ξέρεις αυτά, να τα αποδώσεις. Έτσι το ένα φέρνει τ' άλλο και όλο αυτό σε ολοκληρώνει. Ο Μάνθος Αθηναίος, ο καραγκιόζοπαίχτης, πρέπει να του συγχωρέσει, έλεγε ότι ο καραγκιόζοπαίχτης πρέπει να τα κάνει όλα μόνος του, γιατί έτσι μαθαίνεις την τέχνη. Σε βάζει σε διαδικασίες η τέχνη αυτή, στις οποίες μπορεί να έλεγες εγώ καραγκιόζης απ' έξω, έπρεπε να ξέρω να ζωγραφίζω. Πρέπει. Και σε ολοκληρώνει όμως αυτό. Σε ολοκληρώνει. Σου δημιουργεί γερά θεμέλια και όπου πας μετά είσαι πιο σίγουρος. Εντάξει, βέβαια υπήρχαν και καραγκιόζοπαίχτες θρύλοι, οι οποίοι δεν ζωγράφιζαν δικές τους φιγούρες, είχαν ένα βοηθό που τους ζωγράφιζε, όπως είναι εξακουστός. Ας πούμε, ο Μόλας είχε τον Καράμπαλη, τον Κώστα, που τους ζωγράφιζε φιγούρες. Εξακουστός ζωγράφος σε φιγούρες που δεν ήταν καραγκιόζοπαίχτης, ήταν ηλεκτρολόγος, ήταν ο Γιάννης Διπλάρης, νομίζω, Βυζανιάρη τον φωνάζανε. Αναφέρει ο Σπαθάρης. Υπήρχαν επίσης καραγκιόζοπαίχτης, ο Γιάνναρος, ο Κτιμπάτρος, ο σημαντικός αυτός καραγκιόζοπαίχτης, ξέρω ότι δεν ζωγράφιζε φιγούρες, που τις φτιάχνανε, αλλά το παίξιμό του ήταν σε πολύ ψηλά επίπεδα. Με τον ένα με τον άλλο τρόπο ο ένας συμπλήρωνε τον άλλον, όπου υπήρχε ας πούμε αδυναμία ερχόταν κάποιος και τον ενδυνάμωνε και έτσι όλα αυτά δημιουργήσαν το ελληνικό λαϊκό θέατρο σκιών που σήμερα και ακόμη συνεχίζεται.